Μέτσοβο 1936. Ο Αβέροφ επισκέπτεται για πρώτη φορά τη γενέτειρα των προγόνων του σε ηλικία 28 χρόνων για να γοητευτεί από την πρώτη στιγμή για να γίνει λάτρης της αγροτικής ζωής. Και τώρα, να το Μέτσοβο, η ορεινή κομμόπολη στα 1200 μέτρα υψόμετρο, η πατρίδα του Αβέροφ, του Τοτσίτσα, του Στουρνάρα, που έδωσε στην Ελλάδα 45 εν όλο εθνικούς ευεργέτας, όσους ασφαλώς καμία κομμόπολη του κόσμου δεν έδωσε στην πατρίδα της. Νάτο, με τα κρύα του νερά, τους πράσινους κήπους του, τα γραφικά του σπίτια, με διατηρημένες τις τοπικές του ενδυμασίες, με τον γνήσιο ελληνικό πολιτισμό του. Νάτο τώρα που υποδέχεται με ακράτητη χαρά, με ενθουσιασμό, με παραλήρημα τους αγαπημένους βασιλείς των Ελλήνων. Ένα συνεχές ζήτο, μια συνεχής ιεχή κυριαρχεί απ' άκρου εις άκρον. Και ύστερα υπό τα σουρανομίκη ζητοκραυγάς και τα χειροκροτήματα του κόσμου προχωρούν προς την κατοικία τους όπου θα αναπαυτούν. Κατοικία τους είναι το αρχοντικό. Πρόκειται για το σπίτι των Τοτσίτσα που ξανακτήθηκε από το ομώνυμο ίδρυμα και περιλαμβάνει μουσείων λαϊκής τέχνης Υπήρου και Ξενώνας. Το απόγευμα οι βασιλείς μας εγκαινιάζουν το μουσείον. Και έπειτα με ξενάγηση του ισοβίου Προέδρου του Ιδρύματος, του κυρίου Ευαγγέλου Αβέροφ Τοτσίτσα, οι βασιλείς επισκέπτονται το μουσείον. Ο ξεναγός επιδεικνύει στους βασιλείς παλιά οικογενειακά και άλλα αντικείμενα εκλεκτής τέχνης, με τα οποία ζωντάνεψε το αρχοντικό και έγινε μουσείο. Τα υφαντά του αρχοντικού, όλα με μάλινα νήματα, βαμμένα σε χωριάτικα φυτικά χρώματα, που αντί να σβήνει γλυκαίνει ο χρόνος, προκαλούν ιδιαίτερα το ενδιαφέρον των βασιλέων μας. Και από πάνω τους τα ταβάνια όλα ξύλινα, και από τα θαυμάσια αυτά ξυλόγλυπτα κρέμονται λάμπες πετρελαίου με θόλους πορσελάνης και φωτίζουν και τη μορφή του βαρώνου Μιχαήλ Τοτσίτσα, του τελευταίου ευαρκέτου που πέθανε το 1950. Ο κόσμος που εδώ φορεί πάντα τις τοπικές ενδυμασίες τους περιμένει το απόγευμα για τα εγγένεια του σταδίου Αβέροφ Τοτσίτσα. Οι βασιλείς μας εισέρχονται στο γραφικότατο στάδιο, ζητοκραυγαζόμενοι με ενθουσιασμόν κάνουν ένα γύρο στο γήπεδο για να χαιρετήσουν τον κόσμο και ιδίως δύο στίχους παρατεταγμένων ανδρών και γυναικών που σε λίγο θα χορέψουν. Και αμέσως, όπως πάντα χορεύουν στο Μέτσοβο, σε διπλό στίχο μπρος οι γυναίκες και πίσω οι άντρες, πιάνεται ένας μεγάλος χορός. Θαυμάζονται ιδιαίτερως και χειροκροτούνται λεβεντόκορμοι άντρες που σέρνουν τον μεγάλο κύκλο κατά τρόπο συχνά πολύ ιδιόρυθμο, αλλά πάντα πάρα πολύ ωραίο. Ακολουθεί ο συγκαθιστός, στον οποίον με κούκο κτηνοτρόφου υποχρώνεται να χορέψει και ο κύριος Αβέροφ Τοτσίτσας. Γεια και χαρά σου Μέτσοβο, ορεινή μητρόπολη του ιδεαλισμού, της ευεργεσίας, της τέχνης και της λεβεντιάς. À ce propos, je désire décrire très brièvement les principes qui inspirent l'attitude de mon pays vis-à-vis de ce problème. Un élément constructif est la constatation que les relations de bon voisinage doivent et peuvent se développer même entre États ayant un régime politique et social différent. Mon gouvernement n'a aucune sorte d'allergie à l'égard de systèmes politiques et sociaux différents du sien. La collaboration, même étroite avec des pays régis par un système différent, est pour nous possible et souhaitable, à la condition expresse du respect mutuel, sincère et complet des traités existants, de l'indépendance et de la dignité d'autrui et de la non-ingérence dans ses affaires internes. Nous sommes décidés à maintenir la même attitude à l'avenir, car malgré les vicissitudes auxquelles nous devrions éventuellement faire face, nous défendrons notre indépendance et notre dignité, notre honneur et notre philosophie sur la façon de vivre, sans laquelle l'existence pour nous
est dépourvu de sens.
υπότιτλοι του κ. Αβέροφ είναι γνωστή, συνεπώς δεν υπάρχει ανάγκη να σας τον παρουσιάσω. Ο λιγότερον γνωστή είναι ίσως η πολύπλευρη και συνεχής δραστηριότητα του κατά την εποχή της επταετίας. Θυμάμαι ότι παλαιός σεβαστός μου φίλος και του κ. Αβέροφ, ο μακαρίτης Μητροπολίτης Ιωαννίνων και μετέπειτα Πάσης Ελλάδος, έλεγε «Ο άρχον Ευάγγελος», και προσέθετε ευθύς αμέσως, «είναι πονηρός ο βλάχος». Θα έλεγα κι εγώ ότι κατά τη διάρκεια της επταετίας ο κύριος Αβέροφ εκκινήθη και πολιτεύθη και ως άρχον και ως πονηρός. Τα βήματα αυτά τα οποία γινόντουσαν στην τελευταία περίοδο είχαν οπωσδήποτε σαν πολύτιμο σύμβουλο τον Υπουργό κ. Αβέροφ, ο οποίος ήταν ο πολιτικός σύμβουλος της κινήσεως και ο οποίος ο εγκέφαλος και τις επαφές τις οποίες είχε με τον Καραμανλή φυσικά έδιδαν, αν θέλετε, την σφραγίδα και της σοβαρότητας και της εκτάσεως την οποία είχε η προσπάθεια αυτή. Μάλλον χαρακτηριστικά ότι από τη συζήτηση που επικολούθησε βγήκε το συμπέρασμα και τονίστηκε ιδιαίτερα και από τον κύριο Αβέροφ ότι ένα κίνημα πετυχαίνει ή δια των όπλων ή καμιά φορά πετυχαίνει και δια της αποτυχίας. Θυμάμαι ότι καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι θα γίνει τόση μεγάλη διεθνής προβολή του γεγονότος αυτού, ακόμη και στην αποτυχία του, που θα σκεφτούν πολύ σοβαρά οι δικτάτορες κατά πόσον μπορούν να διαιωνίσουν την παρουσία τους σε μια χώρα όπου οι ένοπλες δυνάμεις είναι αντίθετες προς το καθεστώς. Εθνικών Ίδρυμα Ραδιοφωνίας Τηλεοράσεως. Έκτακτος ανακοίνωσης. Εκ της Προεδρίας της Δημοκρατίας ανακοινούνται τα ακόλουθα. Εν ώψη των εξαιρετικών περιστάσεων υπό τας οποίας τελεί η πατρίς, ένοπλοι δυνάμεις απεφάσισαν όπως αναθέσουν την διακυβέρνηση της χώρας εις πολιτικήν κυβέρνηση. Προς τούτο, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, στρατηγός Φέδων Κιζίκης, συνεκάλεσε σήμερον την Δευτέραν μετά μεσημβρινήν εις σύσκεψη υπό την προεδρία του τους κυρίους Παναγιώτην Κανελόπουλον, Στέφανον Στεφανόπουλον, Γιώργιον Αθανασιάδη Νόβαν, Σπύρον Μαρκεζίνιν, Γιώργιον Μαύρον, Πέτρον Γαρουφαλιάν, Ευάγγελον Αβέροφ το Σίτσαν και Ξενοφόντα Ζολόταν. Η κατάσταση ήταν κατάσταση χάους, καταποντισμού, σεισμού και αυτήν δεν μπορούσε να τη βγάλει πέρα, ήμουν πεπισμένος, κανένας άλλος πλην από τον Καραμανλή. Και δι' αυτό έμεινα πίσω και γύρισα προς τους στρατηγούς και τους είπα: κύριοι, νομίζω ότι σχεδόν δεν έκαναμε τίποτα. Διότι εάν συνεννοηθούν, που δεν είμαι βέβαιος, είναι κάποια λύση, αλλά δεν είναι η δυνατή λύση. Η λύση η οποία μπορεί να τα βγάλει πέρα. Είπα ότι για να αντιμετωπιστεί η κατάσταση χρειάζεται μια κυβέρνηση η οποία και να δύναται και να πιστεύει ο λαός ότι δύναται. Στις 24 Ιουλίου 1975 και ενώπιον του Προέδρου της Δημοκρατίας στρατηγού Γκιζίκη εγένετο η ορκομοσία του κ. Κωνσταντίνου Καραμανλή ως Πρωθυπουργού της χώρας υπό του Σεβασμιωτάτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος κ. Σεραφείμ. Μετά την ορκομοσία συνήλθε το Υπουργικό Συμβούλιο στην πρώτη αυτού συνεδρίαση, στην οποία ο κ. Ευάγγελος Αβέροφ συμμετέσχε ως Υπουργός Εθνικής Αμήνης. Το Διεθνές Λογοτεχνικό Βραβείο Ακρόπολης, που χορηγεί ο Δήμος του Παρισιού, απονέμεται κάθε χρόνο σε συγγραφέα οποιασδήποτε εθνικότητας που έχει γράψει βιβλία, μυθιστόρημα, δοκίμιο ή θέατρο στη γαλλική γλώσσα. Φέτος, η Επιτροπή Απονομής του βραβείου που εδρεύει στο Παρίσι και απαρτίζεται από εξέχουσες προσωπικότητες των γαλλικών γραμμάτων, πρότεινε τον εκλεκτό Έλληνα συγγραφέα Ευάγγελο Αβέροφ το Σίτσα.
Κύριε Αβέροφ, θα θέλατε να μας πείτε πώς κατορθώνετε και συνδυάζετε την έντονη πολιτική σας δραστηριότητα με την επίσης έντονη συγγραφική σας δραστηριότητα? Η απάντηση είναι λίγο περίεργη και πολύ απλή. Δεν κατορθώνω. Διότι σε 4 χρόνια που είμαι Υπουργός Εθνικής Αμήνης, όλη η λογοτεχνική μου παραγωγή είναι 4 διηγήματα. Και αυτά τα 4 διηγήματα που έγραψα τελευταία ήταν τα μόνα διαλύματα σε μια πολύ εντατική ζωή. Θα θέλαμε να μας πείτε το χώρο και τα θέματα των διηγημάτων σας που περιλαμβάνονται στο τελευταίο σας βιβλίο «Περασμένα και τωρινά». Αυτά είναι τα 3 προφανώς, είναι μια αναδρομή στο παρελθόν, στο αρκετά μακρινό παρελθόν, και είναι και αυτό ένα είδος ψυχικού και πνευματικού διαλύματος για μένα, διότι μέσα στα άλλα, στα παιδικά μου χρόνια, έχω ζήσει μια καθαρός αγροτική, επαρχιώτικη, κατ' ουσίαν χωριάτικη ζωή, στα βουνά και στους κάμπους, και πολύ στα βουνά. Έχω γνωρίσει την Ελλάδα, την οποία εσείς όχι μόνο δεν γνωρίσατε, η γενιά σας, αλλά ούτε φαντάζεστε πως υπήρξε. Και την έχω περισσότερο από γνωρίσει ζήσει. Σε ένα από αυτά τα διηγήματα έχω μια σκηνή φανταστική από πραγματικά δεδομένα του Καραϊσκάκη με ένα παλικάρι του, και του λέει να πάρει ελιές, και τον βλέπει ότι πήρε λίγες και του ρωτάει πόσες πήρες? Πήρα 4, του λέει, και τον προτρέπει να πάρει περισσότερες, και ο άλλος εξηγεί ότι οι 4 είναι αρκετό φαΐ, αρκετό προσφάι, όπως το λέγαμε. Αυτό το πράγμα σήμερα είναι διανόητο, ότι 4 ελιές ήταν αρκετές. Αυτή ήταν η ζωή στην Ελλάδα, και με πολλές πλευρές που σου φέρνουν πόνο και με άλλες πλευρές οι οποίες σου δίνουν αντιθέτως κουράγιο και δύναμη. Η τριλογία της γης και τα μυθιστορήματα όταν ξεχνούσαν οι θεοί και όταν οι θεοί ευλογούσαν, θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι αυτοβιογραφικά? Είναι σε πολλά σημεία, είναι πάρα πολύ. Το όταν ξεχνούσαν οι θεοί είναι εντόνως αυτοβιογραφικό. Ό,τι γίνεται στο στρατόπεδο το έχω ζήσει. Και επίσης είναι πολύ αυτοβιογραφική η φωνή της γης. Στα κουτσοβλάχια εκεί, και αυτά δεν τα ζήσατε εσείς. Οι Ιταλοί προσπάθησαν να κάνουν ένα λατινικό πριγκιπάτο στην Ελλάδα, επικαλούμενοι τη λατινική καταγωγή των κουτσοβλάχων. Και αυτή η δουλειά έγινε φοβερή και τρομερή, τυραννίστηκε ο κόσμος, και μια παρέα από εμάς στη Λάρισα τεθήκαμε αντίθετοι προς αυτό, διακηρύσσοντας εμείς είμαστε βλάχοι. Δεν είμαστε αυτό που λένε Έλληνες, είμαστε βλάχοι, αλλά οι βλάχοι είναι Έλληνες, για να πολεμήσουμε εκείνο το πράγμα. Ό,τι κάνει εκεί ο Ήρος το έχω κάνει μέχρι τις τελευταίες λεπτομέρειες. Θα θέλαμε να μας μιλήσετε για την πρόσφατη βράβευση με το βραβείο Ακρόπολης. Λοιπόν, με βοήθησε η τύχη, διότι είμαι από τους ολίγους που έχουν γράψει απευθείας γαλλικά. Από τα μέλη της Κριτικής Επιτροπής, όπως είπα προχθές, αν είχαν γράψει 2-3 έργα γαλλικά θα το έπαιρναν αυτοί, δεν το έπαιρνα εγώ. Έτυχε να έχω γράψει γαλλικά, έτυχε να έχω κάποιο έργο αυτό, γι' αυτό το πήρα. J'avais déjà présenté 2 livres de vous, Vélos, Pigeon Flèche, chez Stock, Le Feu et la Hache, Grèce 46-49. Vous êtes un écrivain, vous êtes un homme politique. Est-ce que l'écriture est nécessaire à l'homme politique pour sortir un petit peu de son univers quotidien? Je crois que c'est un défoulement. Je crois que tout échappatoire est nécessaire à un homme politique parce que les responsabilités sont si grandes, le travail est si lourd que s'il n'a pas quelque échappatoire, il est écrasé. Et pour moi, l'échappatoire, c'est l'agriculture. Je suis agriculteur avant tout et j'écris aussi. Dernièrement, évidemment, j'écris beaucoup moins. Je n'ai plus le temps. En somme, on peut s'occuper de l'armement de son pays, rêver à l'Europe et en même temps laisser son esprit vagabonder. Je vais vous dire une chose un peu curieuse et spéciale. J'ai écrit une pièce de théâtre. C'est une pièce de théâtre contre la guerre. Or, être ministre de la Défense et avoir écrit contre la guerre, c'est très spécial.